Το Σαββατοκύριακο ξεκινάει από μια στάση στην Νεράιδα, που είναι η τεχνητή λίμνη του Πολύφυτου, και η γέφυρα όπως βλέπετε. Εμείς θα απολαύσουμε το ηλιοβασίλεμα όσο φαίνεται και τον καφέ μας εδώ. Η περιπέτεια δεν σταματά ποτέ. Όχι, ναι, ζούμε για την περιπέτεια. Στο φαράγγι του σκεπασμένο. Τώρα θα διώξουμε μια σαλαμάνδρα και μετά θα βρούμε πολύ κοντά τον καταράκτη. Θέλω να πω στην κάμερα ότι έδειξα τόλμη, έδιωξα τη σαλαμάνδρα για ένα ολόκληρο δράκο εδώ του δάσους και όλα αυτά για να προσεγγίσουμε αυτόν τον καταράκτη. Δεν ξέρω αν ακούς από τόση φασαρία. Ακούς, δεν ακούς, εγώ τα είπα. Και τώρα γυρνάμε, γιατί νομίζω είναι ώρα για κοψίδια. Η φύση μας γοήτευσε και μας πείνασε. Το δρομάκι εδώ είναι πάρα πολύ ωραία, με ωραία φύλλα, μέσα στη φύση. Πάω βόλτα και στα μπέλια, γιατί ήπια κρασιά, ας περπατήσουμε και λίγο. Με θέα πάντα τη λίμνη του Πολύφυτου. Η άβρα της λίμνης από τη μία και τα πιέρια όρια από την άλλη δίνουν ένα αεράκι που ευνοεί πάρα πολύ το αμπέλι, από ό,τι μας είπαν και στο κτήμα Βογιατζή και στο κτήμα εδώ Καμκούτη, και φέτος ήταν από τις καλύτερες χρονιές τους. Έχουν 120 στρέμματα, δεν τους φτάνουν κιόλας, γιατί έχουν μεγάλη ζήτηση. Τσαπουρνάκος, τοπική ποικιλία, και εκεί πάνω είναι όλο το εινοποιείο και ο χώρος που κάτσαμε και το μπαλκονάκι μας κάνανε γευστική δοκιμή τα κρασιά τους. Αν άρεσε το βίντεό μας, κάντε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο και μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλα τα νέα μας βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ!